το πρώτο βίντεο του καναλιού. Ξεκινάμε με Minecraft και θα μπούμε σε έναν από τον κόσμο που έχω φτιάξει. Ίσως μπορεί να ξέρετε έναν φίλο μου YouTuber, Controller, και έναν άλλον, το Shot Dragon, οι οποίοι δεν νομίζω να έχουν ξεκινήσει ακόμα κανάλι, αλλά θα ξεκινήσουν. Αν μπορείτε κάντε ένα subscribe στο κανάλι τους και ένα like στα βίντεο τους. Και τώρα ας ξεκινήσει το gameplay. Θα σκοτώσουμε αρχικά αγελάδες. Πού πήγε η αγελάδα? Τη σκοτώσουμε. Ανεβάζουμε λίγο το volume, γιατί το volume μας έδωσε ή 3 ή 1 κομμάτι. Ωραία. Ελπίζω να σας αρέσει αυτό που είναι ως πρώτο βίντεο στο κανάλι μου. Αν δεν είναι, παρακαλώ κάντε ένα subscribe, γιατί θα το χρειαστώ για να μπορέσουν να γίνουν παραπάνω τα βίντεο, πιο ποιοτικά, ο ήχος να γίνει καλύτερος και με τη βοήθειά σας να γίνω αρκετά καλός YouTuber. Αλλά βέβαια αν σας αρέσουν τα βίντεο. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε πρώτα το inventory μας. Από τέτοιο έχουμε μόνο μεταλλική πανοπλία και μόνο το θώρακα. Πρέπει να βρούμε κι άλλο iron, damage. Πάμε εδώ. Ποτέ δεν καταστρέφει οικογένειες ζώων, π.χ. αυτή. Αυτό εδώ τι έγινε? Υπήρχαν δύο πρόβατα. Όχι, creeper. Έρχεται, creeper. Μην έσπασε το σπίτι. Yes. Μ' αγαπάει ο Θεός. Ωραία. Όσο βλέπεις θα πέφτεις πάνω μας. Και έσπασε. Είσαι εύκολο πρόβατο. Όπως βλέπετε αυτός ο κόσμος είναι κοινός, διότι χρησιμοποιώ με το φίλο μου το Shot Dragon, χρησιμοποιώ αυτόν τον κόσμο. Πάμε εδώ πέρα. Πάμε στο καταφύγιο το υποτιθέμενο. Τώρα και πιο κάτω είχα φτιάξει κάτι σαν σκαλοπάτι που πηγαίνεις μες στη γη. Αν κάτσε, αφού έχω το pickaxe είμαστε μια χαρά. Ωραία. Εδώ και εδώ. Τα torches τα έχω πάνω μου. Έχω δύο torches. Την πόρτα την έκλεισα. Ωραία. Όχι κίνδυνος για zombies. Ωραία. Συνεχίζουμε το βίντεο. Τα torches τα έχουμε εδώ πέρα στα χέρια μας. Μόνο που φοβάμαι ότι θα χρειαστούμε παραπάνω.